Τώρα βέβαια έχω τη χαρά και τη μήνα έχω δίπλα μου μία νέα καλλιτέχνη. Είπαμε σήμερα θα έχουμε νέους καλλιτέχνες, την Κωνσταντίνα Σταθοπούλου, η οποία είναι σκηνοθέτης και ηθοποιός. Καλησπέρα, κύριε Σταθοπούλου. Καλησπέρα, Λάζον. Να μιλάμε στον Ενικό, αυτό ήθελα να σου πω. Μιλάμε τώρα off the record στον Ενικό. Θα μου το πει τώρα. Άμα δεν μου το πει, το πάω στον πληθυντικό μέχρι τέλος της συνέντευξης. Εννοείται αυτό. Κωνσταντίνα Σταθοπούλου, η οποία είναι και εκπαιδευτικός. Καθηγήτρια φυσικής αγωγής. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να είχαμε και κάμερα να βλέπατε και σε τι σιλουέτα κρατιέται η Κωνσταντίνα Σταθοπούλου. Φυσιολογικό και αναμενόμενο. Ναι. Λοιπόν, Κωνσταντίνα Σταθοπούλου, σκηνοθέτης και ηθοποιός, ανεβάζεται την Μύδια του Ευρυπίδη. Πολύ ωραία πράγματα ακούω. Πού θα γίνει αυτό? Η παράσταση ανεβαίνει τη Δευτέρα στις 8.30 στην Ελευσίνα, στο Πολιτιστικό Κέντρο Λεωνίδας Κανελόπουλος, και στην οποία παράσταση συμμετέχουν εκπαιδευτικοί της Δυτικής Αττικής, συγκεκριμένα καθηγητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Τέλεια. Θα δούμε, ας πούμε, και μαθητές ή θα είναι... Και μαθητές, βέβαια. Παίρνουν μέρος και μαθητές. Την σκηνοθετείτε εσείς? Τη σκηνοθετώ εγώ στον Ενικό. Ναι, εσύ. Τέλεια. Ωραία. Τέλεια. Είναι δύσκολο όμως, έτσι, η Μύδια τώρα του Ευρυπίδη... Ναι, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο έργο και απαιτητικό. Η ομάδα δημιουργήθηκε το Φεβρουάριο, είναι δηλαδή νεοσύστατη. Αφορμή υπήρξε ένας διευθυντής στο σχολείο που συνεργάζομαι φέτος, ο οποίος και το σκέφτηκε μαθαίνοντας ότι ασχολούμαι με τα θεατρικά γεγονότα, και μου πρότεινε να δημιουργήσουμε την ομάδα. Δημιουργήθηκε λοιπόν το Φεβρουάριο, δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά στον ελεύθερο μας χρόνο και καταφέραμε, μάλλον ας μην το πω καταφέραμε ακόμα, γιατί η παράσταση είναι τη Δευτέρα. Οπότε όλα καλά θα πάνε. Θα δούμε το αποτέλεσμα. Ναι. Και όλα καλά θα πάνε. Θετική και σκέψη δουλειά, πάντοτε. Εννοείται. Έχουμε εργαστεί πολύ σκληρά. Απλά είμαι πάρα πολύ τυχερή, γιατί το υλικό που είχα στα χέρια μου, δηλαδή συνάδελφοι εκπαιδευτικοί, έχουν ένα πνευματικό επίπεδο το οποίο μας επιτρέπει να κάνουμε δύσκολα έργα. Και η Μύδια δεν είναι ένα εύκολο έργο, δεν είναι μια κωμωδία την οποία μπορείς να την πάρεις και να την ξεχυλώσεις. Έχει αυστηρές δομές και πρέπει να κινηθείς με πολύ σεβασμό στο κείμενο. Οπότε το πλαίσιο ήταν μια χαρά. Δεν κουράστηκα καθόλου. Είναι για εσένα ένα στοίχημα, ε? Εννοείται. Μέχρι πότε θα πάνε οι παραστάσεις αυτές? Η παράσταση είναι μόνο μία. Μία. Μόνο μία τη Δευτέρα. Μία δηλαδή. Ναι. Όσοι δηλαδή. Την δούνε, την είδανε. Όσοι την είδανε. Προς το παρόν. Προς το παρόν. Γιατί έχουμε εξαντληθεί μετά από μια δύσκολη σχολική χρονιά. Πανελλαδικές, πάρα πολλά έτρεχαν. Οπότε πρέπει να αφήσουμε. Πανελλαδικές, ένα άλλο μεγάλο να κεφάλαιο. Να ξεκουραστούν. Ναι. Το αν το πιάσουμε η συζήτηση, πίστεψε με, θα είναι μεγάλη συζήτηση αυτή. Και μου μετέφερες και μια πολύ ωραία πληροφορία ότι για το 2021 η Ελευσίνα ανακηρύχθηκε πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης μαζί με δύο άλλες πόλεις, μια πόλη της Ρουμανίας και της Σερβίας. Και είναι κονταροχτυπήθηκε όμως με δύο ελληνικές πόλεις, η οποία η μία από τις δύο είναι η πατρίδα μου. Μπορώ να πω ότι είμαι χαρούμενος και λίγο λυπημένος ταυτόχρονα. Εντάξει, όμως σκέψου ότι η Ελευσίνα ήταν μια περιοχή και μόνο που την άκουγες δεν σε προδιέθετε ότι θα μπορούσε να γίνει πολιτιστική πρωτεύουσα, παρόλο την ιστορία που έχει. Απλά ο κόσμος την θεωρούσε πολύ καταπονημένη. Ενώ και μόνο που άκουσε τη λέξη Ρόδος, λες τι ωραίο νησί, πάει ο κόσμος, οι τουρίστες, ενώ στην Ελευσίνα δεν είχε τόση πολλή κίνηση. Οπότε είναι μια πολύ καλή ευκαιρία και για να την προτείνει και να ψηφιστεί, πάει να πει ότι έχει πολύ καλές υποδομές για να δημιουργήσει. Ναι. Να πούμε ότι αυτός ο θεσμός της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ευρώπης ήταν ιδέα της αείμνης της Μερίνας Μερκούρη, και νομίζω είναι η τέταρτη πόλη κατά σειρά που στην χαρακτηρίζεται Ελλάδα. Πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης, έτσι, στην Ελλάδα. Ναι, πολύ σωστά. Πρώτη ήταν, από ό,τι βλέπω εδώ, είχε τίτλο η Αθήνα, μετά η Θεσσαλονίκη και η Πάτρα. Μάλιστα. Και τέταρτη κατά σειρά η Ελευσίνα. Να σε είσαι πολύ καλά πληροφορημένος. Έτσι, γιατί έχω την καλύτερη, Κωνσταντίνα Σταθοπούλου, η οποία μου έστειλε και κάποια στοιχεία έτσι πριν δεν, τη συνέντευξη. Δεν νομίζω πως χρειάστηκε πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνα Σταθοπούλου, για αυτή μας έτσι τη μίνι συνέντευξη. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σου. Απλά θέλω να ενημερώσω τους ακροατές ότι η παράσταση θα ανέβει 8.30 τη Δευτέρα στο Πολιτιστικό Κέντρο Λεωνίδας Κανελόπουλος, ένα πάρα πολύ ωραίο νεοκλασικό κτίριο, το οποίο το
το παρέδωσε. Το, μάλλον ήταν περιουσία του κύριου Κανελόπουλου, ο οποίος ήταν πρόεδρος της Τιτάν και το έκανε δωρεά στην Ελευσίνα για να κάνουν πολιτιστικά δρόμενα. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Ερχόμενοι εκεί είναι ελεύθερη η είσοδος. Είναι ελεύθερη. Ελεύθερη είσοδο. Συγγνώμη, δηλαδή δεν θα πληρώσω τίποτα και θα δω και μύδια. Εννοείται. Δηλαδή... Και θα δεις μια σοβαρή προσπάθεια μύδια, όχι μύδια. Ναι, όχι, ναι, να μην ακούτε. Δηλαδή, το ελεύθερη είσοδος δεν σημαίνει ότι δεν θα δείτε κάτι καλό. Αυτό... Απλά εμείς οι καθηγητές το κάνουμε με την καρδιά μας, με την ψυχή μας. Ο στόχος της ομάδας δεν είναι τα χρήματα. Ο στόχος της ομάδας είναι να δημιουργούμε πολιτισμό. Τέλειο αυτό. Τέλειο αυτό. Και είναι ωραίο το μήνυμα που περνάμε. Και ωραίο μήνυμα που περνάτε εσείς οι εκπαιδευτικοί στα παιδιά. Εννοείται. Να συμμετέχουν σε τέτοια δρόμενα. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνα Σταθοπούλου. Ευχαριστώ πολύ. Σας περιμένουμε. Αν και φαίνεται λίγο μακριά η Ελευσίνα, σας πληροφορώ ότι είναι ακριβώς 20 λεπτά από το κέντρο της Αθήνας. Έχει μια φοβερή παραλία, έχει φοβερά ουζερή, ταβερνάκια. Και παιδιά, και το 2021 ως η πολιτιστική πρωτεύουσα. Επομένως, καλό είναι να τη γνωρίσετε και από κοντά. Ακόμη περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Εύχομαι να πάνε όλα καλά στην παράσταση, που είμαι σίγουρος, γιατί είσαι ένας άνθρωπος που δίνει το 100% της ψυχής σου. Επομένως, όταν δίνουμε το 100%, σίγουρα κάτι καλό θα βγει. Ευχαριστώ, Λάζο, και καλό καλοκαίρι στους ακροατές και σε σένα και σε εμάς. Πολύ σωστό.